Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να σας δείξω μια εύκολη συνταγή. Θα φτιάξουμε δαχτυλίδια με κρεμμύδια. Έτσι, τα λεγόμενα onion rings. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Είναι πολύ εύκολη. Θα μπορέσετε να τη φτιάξετε όλοι. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τα υλικά. Έχουμε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, φαρίνα δηλαδή, 300 γραμμάρια. Θα βάλουμε μία σόδα, 330 γραμμάρια. Θα βάλουμε αλατάκι. Περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού. Θα βάλουμε πιπεράκι. Το χυμό από μισό λεμόνι. Και θα ανακατέψουμε. Λοιπόν, έχουμε έναν σφιχτό χυλό, το οποίο τώρα θα τον αφήσουμε στην άκρη. Έχει 3 κρεμμύδια μεγάλα, εντάξει. Θα κόψουμε εδώ και θα κόψουμε και κρεμμυδάκια του ενός πόντου. Βλέπετε? Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα τα κρεμμύδια, βλέπετε, και θα τα χωρίσουμε. Μας ενδιαφέρουν μέχρι τα 3-4, βλέπετε. Βγάζουμε αυτή την ίνα που έχει. Συνεχίζουμε. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Έχουμε βάλει σπορέλαιο. Εδώ έχουμε αλευράκι. Και εδώ έχουμε το κουρκούτι μας. Λοιπόν, αν βάλουμε και αυτά εδώ. Περιμένουμε να ζεσταθεί λίγο το λάδι μας και τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε τώρα ένα κρεμμυδάκι, το βλέπετε? Θα το ρίξουμε στο αλεύρι. Και μετά θα μπει στο κουρκούτι μας. Θα το βουτήξουμε καλά, να κάνει μια ωραία κρούστα. Θα το στραγγίξουμε λιγάκι. Και θα ξεκινήσουμε το τηγάνισμα. Παίρνουμε το κρεμμυδάκι, το περνάμε στο αλεύρι, το θωρακίζουμε δηλαδή με λίγα λόγια. Πανεύκολη συνταγή, πιστέψτε με ότι θα τη λατρέψουν όλοι. Το δουλεύετε λιγάκι με το κουρκούτι μέσα, να είμαστε σίγουροι ότι έχει πάει παντού. Και η διαδικασία με λίγα λόγια είναι αυτή, δεν είναι δηλαδή κάτι το περίεργο. Έτσι.
τα βάζουμε σε αντικολλητικό χαρτί και συνεχίζουμε τη διαδικασία. Μην ξεχνάτε πάντα να μου τα περνάτε από αλευράκι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook, Μαγειρικές Απολαύσεις. Τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolapsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.